Είναι πολύ ζέστη σήμερα. Μόλις έκανα ένα από τα πιο συνηθισμένα λάθη που κάνουν όσοι μαθαίνουν ελληνικά. Αποφάσισα κάθε εβδομάδα να ανεβάζω ένα από τα πιο συνηθισμένα λάθη. Πείτε μου στα σχόλια εάν σας αρέσει αυτή η ιδέα και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και αν είστε καινούργοι στην παρέα μας, κάντε και μία εγγραφή στο κανάλι μου. Είναι εντελώς δωρεάν και με αυτόν τον τρόπο με βοηθάτε πολύ. Πρώτα απ' όλα να τονίσω πως όλοι κάνουμε λάθη. Όχι μόνο όταν μιλάμε μία ξένη γλώσσα, αλλά και όταν μιλάμε τη μητρική μας γλώσσα. Επομένως, δεν πρέπει να φοβάστε να μιλήσετε και δεν πρέπει να ντρέπεστε εάν κάνετε λάθη. Απλώς προσπαθήστε σιγά σιγά να τα διορθώσετε. Ας διορθώσουμε το πρώτο. Στα ελληνικά δεν λέμε «είναι πολύ ζέστη σήμερα». Μπορούμε να πούμε «ο καιρός είναι πολύ ζεστός σήμερα» ή «η μέρα είναι ζεστή». Νομίζω όμως πως η φράση που ψάχνετε είναι «κάνει ζέστη σήμερα». Το ξέρω πως ακούγεται λίγο περίεργο, όμως εάν δεν θέλεις να πεις πως ο καιρός είναι ζεστός ή πως η μέρα είναι ζεστή, πρέπει να χρησιμοποιήσεις τη φράση «κάνει ζέστη». Το ίδιο συμβαίνει και με το κρύο. Δεν λέμε «είναι κρύο σήμερα», λέμε «κάνει κρύο». Φυσικά μπορούμε να πούμε «ο καιρός είναι κρύος» ή «η ημέρα είναι κρύα». Εάν θέλετε να ανεβάσω ένα ολοκληρωμένο βίντεο για τον καιρό, για να δούμε όλο το λεξιλόγιο που πρέπει να γνωρίζετε για να μιλήσετε για τον καιρό, γράψτε το στα σχόλια. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα. Γεια σας!